Κύριε Δήμαρχε, θα σας προσφέρουμε μία μπάλα από την Ομοσπονδία Χειροσφαίρισης του Handball. Οι μπάλες οι δικές μας είναι με νούμερα ανάλογα την ηλικία των παιδιών και επειδή σήμερα εμείς είμαστε προσκαλεσμένοι σας και σας ευχαριστούμε γι' αυτό, θα σας δώσουμε μία μπάλα μικρών ηλικιών. Αυτή η μπάλα αντιπροσωπεύει παιδιά γυμνασίου. Είναι το νούμερο 1 για μας. Τα νούμερα είναι 0, 1, 2, 3 για τους άντρες. Είναι το νούμερο 1 και αντιπροσωπεύει παιδιά γυμνασίου. Σας ευχαριστούμε πολύ και καλώς ήρθατε στο νησί μας. Μεγάλη τιμή και για μας. Εμείς χθες έχουμε πάρει μία απόφαση στο Δημοτικό Συμβούλιο και πήραμε και χθες μία ακόμα για μία διοργάνωση που θα γίνει στο χειροσφαίριση στην παραλία, Beach Handball. Το νέο Ολυμπιακό άθλημα που θα μας πείτε εσείς την ιστορία του κλπ. Εμείς θέλουμε να πρωτοπορούμε στο νησί μας και θέλουμε να κάνουμε το νησί μας το νησί του handball. Μας ενδιαφέρει ο αθλητισμός, θέλουμε τα παιδιά μας να αθλούνται και να ξεφεύγει και η νοοτροπία τους και η σκέψη τους και από τα κλασικά και να βλέπουν και να ανακαλύπτουν καινούργια πράγματα. Εδώ να κάνουμε μια λίγο ιστορική αναμνημία και μου δώσατε λίγο το ερέθισμα αυτό. Καταρχήν να μιλήσουμε για το άθλημα της χειροσφαίρισης. Το άθλημα της χειροσφαίρισης σήμερα που μιλάμε είναι πάνω από 263 χώρες στον κόσμο που έχουν ομοσπονδίες handball. Στους Ολυμπιακούς Αγώνες του Ρίο και σε κάθε Ολυμπιακούς Αγώνες μετά το ποδόσφαιρο σε δημοτικότητα πόσες χιλιάδες, πόσα δισεκατομμύρια κόσμος παρακολουθεί το άθλημα της χειροσφαίρισης. Και ταυτόχρονα και σε κόψιμο εισιτηρίων. Δηλαδή, ουσιαστικά, μετά το ποδόσφαιρο, ο πλανήτης Γη παίζει handball. Εντάξει, στην Ελλάδα είναι λίγο διαφορετικά τα πράγματα, έτσι. Αλλά να πω κάτι, ότι και το handball ουσιαστικά είναι χειροσφαίριση. Οι ρίζες της χειροσφαίρισης είναι στην Ελλάδα. Είναι τον 4ο αιώνα π.Χ. έχει βρεθεί ένα μικρό χάλκινο αγραμματίδιο. Αυτά δεν τα λέμε εμείς, τα λέει η ιστορία. Έχει βρεθεί ένα μικρό χάλκινο αγραμματίδιο, είναι ο νεαρός, ο έφηβος, έτσι λέγεται, και επειδή βρέθηκε σε μια αρχαία πόλη, ένα μαντίο έξω από τα Γιάννα τη Δοδόνη, λέγεται ο έφηβος του Δοδόνης. Είναι ένα μικρό χάλκινο αγραμματίδιο 10 μισοπόντων, βρίσκεται αυτή τη στιγμή στο Αρχαιολογικό Μουσείο Αθηνών. Όποτε βρεθείτε εκεί, θα σας ξαναγυρίσουμε ευχαρίστως για να το δείτε και από κοντά. Αν μου επιτρέπετε, ο έφηβος είναι ακριβώς αυτή τη στάση, είναι όρθιος όπως είναι ο χειροσφαιριστής. Κρατάει τη σφαίρα στα χέρια και είναι έτοιμος να κάνει ρήψη. Θα μου πείτε, μήπως είναι σφαίρα? Όχι, γιατί στην Αρχαιολάδα τα ξέραν όλα. Ήταν έτσι σφαίρα και τα έχουμε και βρήματα αυτά. Είναι σίγουρα χειροσφαίριση. Εξάλλου και ο Όμηρος έχει κάνει εκτένειες αναφορές για αυτό το θέμα. Έχει σε κάποιες ραπσοδίες του, τη Θήτα νομίζω, έχει αναφερθεί για το εντυπωσιακό άθλημα που με χορευτικές κινήσεις, αγόρια 5 εναντίον 5 παίζαν στο νησί των Φεάκων και όχι μόνο, γιατί ήταν αρκετά διαδεδομένο και σε εκείνη την εποχή, στην αρχαία Ελλάδα, και αυτές είναι οι ρίζες τους. Αν το πάμε στις νεότερες εποχές, θα πούμε ότι σαν Ολυμπιακό άθλημα εμφανίστηκε το 1936 στη Γερμανία, τότε με τη μορφή 11 εναντίον 11 που πεσότανε, και με τη μορφή που το έχουμε τώρα σε γήπεδα σάλας είναι από το 1976, με τη μορφή που ξέρουμε τώρα 7 εναντίον 7, με Ολυμπιονίκες κτλ. Στην Ελλάδα πρωτοεμφανίστηκε το 1930. Το 1930 εδώ στην Ελλάδα πεζόταν handball. Πώς? Με τη μορφή επίδειξης. Τότε όλες οι μεγάλες ομάδες και για 6 συναπτά έτη υπήρχε οι μεγάλες ποδοσφαιρικές ομάδες είχαν handball. Τι κάνανε? Όπως πήγαινε ο φίλαθλος για να δει το ποδόσφαιρο, το ντέρμπι, ο Ολυμπιακός ΑΕΚ ας πούμε, για να μην περιμένει μέχρι να ξεκινήσει το παιχνίδι, βάλανε σαν επίδειξη άθλημα το χειροσφαίριση. Τι είδαν όμως? Είδαν ότι μετά από 5-6 χρόνια άρχισαν πέραν το εισιτήριο για να πάνε να δουν το ποδόσφαιρο και έχει φτιάξει το δικό του κοινό. Βλέπαν το handball και μεταφεύγανε. Οπότε μέσα σε μία νύχτα του πήραν το κεφάλι. Κατευθείαν. Με τα σημερινά δεδομένα που αντιπροσωπεύουμε εμείς είμαστε η Ομοσπονδία Χειροσφαίρισης της Ελλάδος, 1979 επίσημα. Οι επιτυχίες μας τις γνωρίζετε και εσείς φαντάζομαι. Είμαστε 6η Ολυμπιονίκες το 2004, 6η παγκόσμιοι του 2005 και το πιο πρόσφατο το 2012 η ανάπτυξή μας, γιατί μας ενδιαφέρει πάρα πολύ η ανάπτυξη. Γιατί η ανάπτυξη, τα παιδιά που στελεχώνουν τις εθνικές ομάδες προέρχονται κυρίως από την επαρχία και αυτό είναι ένα πολύ καλό στοιχείο για εσάς. Βγήκαμε ασημένοι μεσογειονίκες στους Μεσογειακούς Αγώνες στην Νησία, στη Χαμαμπέτ το 2012. Είμαστε εδώ για να δείξουμε αυτό το όμορφο άθλημα. Οι συνάδελφοι γυμναστές που το γνωρίζουν και το κάνουν στα δημοτικά, τα παιδιά ενθουσιάζονται, γιατί ταυτόχρονα μπορεί να παίξει το αγόρι, το κορίτσι. Ο ψηλός, ο κοντός, ο λεπτός, ο εύσωμος. Ο κάθε ένας σε εμάς έχουμε δημοκρατία στις ομαδοτυπίες.
Ο κάθε ένας εμάς έχει τη θέση του, το χώρο του, για να μπορέσει να κάνει την προσωπική του δουλειά μέσα στον αγωνιστικό χώρο. Άρα τους θέλουμε όλους. Και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Έτσι. Μην πω εγώ, λέω πολλά. Συγγνώμη. Σας ευχαριστούμε πολύ. Ήταν χρήσιμα αυτά και πρέπει να προβληθούν και στα παιδιά που θέλουν να μάθουν ένα ξεχωριστό άθλημα. Εμείς θα το προωθήσουμε σαν νησί. Θέλουμε και τη δική σας συμμετοχή ώστε να γίνει, όπως είπα και πριν, προορισμός του handball στο νησί μας. Έχουμε τώρα αυτή τη στιγμή ένα καινούριο χώρο σε σχολείο που μπορεί να υποδεχθεί κλειστό, που μπορεί να υποδεχθεί τέτοιες διοργάνωσεις και θα χαρούμε πολύ να το τιμήσετε και εσείς σαν Ομοσπονδία. Εμείς είμαστε κοντά σας, γι' αυτό ήρθαμε ξανά εδώ τώρα. Νομίζω ότι είναι η αρχή της συνεργασίας μας και όχι μόνο να κάνουμε το σεμινάριο αυτό που θα συνδιοργανώσουμε μαζί με το Γραφείο Φυσικής Αγωγής, τον Κυκλάδο, και τη γιορτή, αλλά έχουμε και τη διάθεση όποια σχολεία, όλα τα σχολεία του νησί σας, να τα γραμμογραφήσουμε, ώστε οι συνάδελφοι να έχουν άλλο ένα κίνητρο και άλλο ένα άθλημα να μπορούν μαζί με όλα τα άλλα, τα ευχάριστα αθλήματα, να διδάξουν και το άθλημα της κυκλοσφαίρησης. Ο άλλος είναι μέσα στην διδακτέα. Και βέβαια το handball, όπως όλα τα άλλα αθλήματα, είναι υποχρέωση και η διδακτέα ύλη και αυτό έχει το μερίδιό του. Για πέστε μας λίγο για το beach handball. Να σας πω λίγο εδώ για το beach handball. Γιατί εμείς έχουμε πολύ ωραίες παραλίες. Θέλουμε να έρχονται οι τουρίστες, οι φίλοι μας, που όπως είπατε και εσείς είναι το δεύτερο δημοφιλής άθλημα στον κόσμο, να έρχονται εδώ να απολαμβάνουν τις ωραίες μας παραλίες, αλλά να χαίρονται και το αγαπημένο τους παιχνίδι. Το beach handball έγινε εδώ και 2 χρόνια ένα Ολυμπιακό άθλημα. Ήδη εμείς έχουμε στελεχώσει μια εθνική ομάδα, η οποία αποτελείται από παιδιά 16 χρονών, με προοπτική να μας αντιπροσωπεύσουν στους επόμενους Ολυμπιακούς αγώνες που θα γίνουν, γιατί από τότε θα τους δούμε το handball στους δέκτες μας, σαν Ολυμπιακό άθλημα. Το beach handball αυτή τη στιγμή γίνεται. Εμείς είμαστε μία από τις χώρες οι οποίες έχουν αρκετά χρόνια beach handball. Ήδη αυτή τη στιγμή το παραλίο πρωτάθλημα που θα γίνει beach handball στις παραλίες όλης της Ελλάδος είναι το 18η χρονιά, το 18ο παραλίο πρωτάθλημα. Είμαστε μία από τις 3 δύναμεις της Ευρώπης. Μάλιστα στο τελευταίο Champions League που έγινε, γιατί όπως όλα τα αθλήματα, έτσι και στο beach handball είναι Champions League. Δεν είναι προτέρημα του ποδοσφαίρου ή του handball, αυτό είναι όλων των αθλημάτων. Η ελληνική ομάδα που αντιπροσώπευσε, η πρωταθλήτρια ελληνική ομάδα, η περσινή, που αντιπροσώπευσε την Ελλάδα στο Champions League, το πήρε κιόλας το Champions League. Πρωταθλήτρια Ευρώπης. Θα δούμε φέτος τι θα γίνει, που θα γίνει στην Ιταλία, στη Πεσκάρα, το επόμενο beach handball. Θα δούμε πώς θα πάμε. Να πω ότι τα πανελλήνια πρωταθλήματα που η Ομοσπονδία επιλέγει μπορεί όχι μόνο από πανελλήνια πρωταθλήματα να τα εντάσσει και στη μοριοδότηση του πανευρωπαϊκού πρωταθλήματος. Για να μοριοδοτούν οι ομάδες και της Ευρώπης. Αυτό τι σημαίνει για σας? Μιας και είναι πολύ σημαντικό για τα νησιά και το νησί σας, που πολύ εύστοχα είπατε ότι έχει την παραλία, τον ήλιο και αυτό είναι. Μπορεί με το που ανακοινωθεί το beach της Πάρου να μας έρθει μια ομάδα από τη Γερμανία, από τη Σουηδία, από την Νορβηγία, από την Ολλανδία, να έρθουν να συμμετάσχουν σε αυτό το τουρνουά, το πανελλήνιο του beach. Γιατί είναι ενταγμένο στο καλεντάρι της Ευρωπαϊκής Ομοσπονδίας. Εμάς μας ενδιαφέρει. Εμάς μας ενδιαφέρει απόλυτα, γιατί όπως γνωρίζετε, εμείς είμαστε από τις καλύτερες πίστες της Μεσογείου σε kite και σε windsurf. Πιστεύω παράλληλα και με το handball θα είναι μια ομάδα αθλημάτων της παραλίας, που ο κόσμος θα παραλαμβάνει τις καταπληκτικές μας παραλίες, το kitesurf, το windsurf και το handball. Νομίζω ότι... Και το beach volley βέβαια και το beach soccer. Όλα τα beach είναι βέβαια, δεν το συζητάω. Όλα τα beach είναι μια οικογένεια. Και μπορούμε να κάνουμε μεγαλύτερα τουρνουά και σε πανευρωπαϊκό, ίσως και σε παγκόσμιο επίπεδο, που μπορούν να προσελκύσουμε φίλους που θέλουν να επισκεφτούν το νησί για τις ομορφιές του, αλλά παράλληλα, όπως είπα και πριν, να απολαύσουν και το άθλημα που τους Ο τουρισμός, καθημερινός τουρισμός είναι συμφωνημένος. Ή να μην χάσουν την επαφή τους με το άθλημά τους κάποιοι μεγάλοι αθλητές. Να μην κάνουν διακοπές και να μείνουν μακριά από το άθλημά τους, να είναι κοντά. Ουσιαστικά η συνέχεια του handball και που τελειώντας τα πρωταθλήματα σε όλη την Ευρώπη, οι αθλητές ακολουθούν για να χαλαρώσουν κιόλας τις διαδικασίες του beach handball. Και παίζουν αντίστοιχα. Διασκεδάζοντας. Ναι, διασκεδάζοντας, χαλαρούν. Μάλιστα παίρνουν πολύ και τις οικογένειές τους, κατεβαίνουν όλοι μαζί. Είναι μια αποστολή ολόκληρη. Να ξέρετε ότι στο beach handball έχει μια πολυτέλεια η οποία είναι σημαντική και για εσάς αυτή. Δεν αποτελείται όπως το beach volley με 2 αθλητές που παίζουν, αλλά και ένας αλλαγή που μπορεί να είναι
Εμείς έχουμε 10 αθλητές, είναι αποστολή ολόκληρη. 10 αθλητές, σκεφτείτε 10 αθλητές μπορούν να έρθουν Επί 3. από τη Γερμανία, από τη Σουηδία, από την Ολλανδία. Πόσο αυτομάτως μπορεί να επί 3 να γίνει. Είναι ένα πολύ σημαντικό στοιχείο το οποίο. Σας ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά, εμείς ευχαριστούμε για τη βοήθειά σας, για τη συνεργασία σας, να είστε καλά. Να είστε καλά. Χωρίς το σχολικό αριθμό Έτσι, νομίζω ότι θα είσαι πρωτοπόρος στον τουρισμό του μέλλοντος, που είναι ο αθλητισμός, αθλοτουρισμός, που βέβαια αυτό στην Ευρώπη εδώ την τελευταία δεκαετία λειτουργεί πάρα πολύ και με πολλαπλά ωφέλη και για τα κράτη που το οργανώνουν, αλλά και για τους αθλητές μαθητές του ίδιου.